Έχω μια μοτοσυκλέτα και θέλω να κάνω service. Ποιο είναι το service που πρέπει να κάνω? Στα πρώτα 1000 χιλιόμετρα είναι λάδι, βαλβολίνη και κάποιους ελέγχους που λέει η εταιρεία, το οποίο στοιχίζει από 15 ευρώ μέχρι 30 το πολύ. Είναι δηλαδή πολύ εύκολο, μέσα σε μισή ώρα μπορείς και το κάνεις. Τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω Τα προϊόντα αυτά που χρησιμοποιούμε πάντα, αν είναι ένα SIM βάζουμε SIM λαδάκι, αν είναι ένα Daytona βάζουμε Daytona, ή τα φίλτρα της εταιρείας πάντα. Αυτό είναι το φίλτρο. Το καλύπτει και στην εγγύηση. Αυτό είναι το φίλτρο αέρος που χρειάζεται κάθε 6.000 χιλιόμετρα ένα καθαρισμό ή στα 12 αλλαγή. Και αυτό είναι το φίλτρο βενζίνης. βενζίνης. Στα απλά μηχανάκια. Άρα, Στράτο, με 15 έως 30 ευρώ περίπου Μπορεί να κάνει μια συντήρηση ένας πελάτης μέχρι τις 12.000 χιλιόμετρα, γιατί από εκεί και μετά που θα πρέπει να αλλάξει και η μάντα και μπύλες, όπως λέγαμε στα παλιά μηχανάκια, γρανάζια αλυσίδα. όμορφα. Και μπορούν να έρθουν εδώ στο Εγάλεο, η Ιερά Οδό 265 και να κάνουν το σέρβις τους. το service τους. Επισκεφτείτε το κατάστημα.